16-17 Σεπτεμβρίου, το Revolt Festival πραγματοποιείται για τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Ένας χρόνος μνημόνιο και ο λαός αυτής της χώρας γράφει τη δική του ιστορία στις πλατείες. Revolt Festival, δημοκρατία, αξιοπρέπεια, διέξοδος. Παρασκευή 16 Σεπτεμβρίου. Μελίνα Κανά, Λιζέτα Καλημέρη, Μιχάλης Παπαζήσης. Δεν θα γυρέψω νοσηλεία, στα σινεμά και στα βιβλία. Σάββατο 17 Σεπτεμβρίου, η Μάμπα LD. Δεν θέλω πια να ξαναρθείς. Αγάθωνας Ιακωβίδης. Την είδα απόψε λαϊκά, να τα κερδίσω τα λεφτά. Revolt Festival 2011. Πολιτικές συζητήσεις, λαϊκό γλέντι, εκθέσεις φωτογραφίας και βίντεο για τις πλατείες του κόσμου. Έκθεση βιβλίου. 16-17 Σεπτεμβρίου στο Κάστρο της Πάτρας. Όλα του κόσμου τα πουλιά. Revolt Festival 2011. Τιμή εισιτηρίου 5 ευρώ. Διοργάνωση Κομμουνιστική Οργάνωση Ελλάδας.